Σήμερα είναι 17 Ιουλίου του 2026. Είμαι σήμερα με ένα συγχωριανό και πατριώτη εδώ, το Γιάννη τον Αντωνόπουλο, το Γιαννάκη όπως λέγαμε παλιά. Το Γιάννη, ναι, το Γιάννη του Κουτσαγγέλη. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι αδελφός του Γιώργη του Αντωνόπουλου, του Μπαρουτά που λέγαμε, αδελφός του Γιώργη. Και ήθελα πολύ να μιλήσω μαζί του και να θυμηθούμε κάτι. Τι να θυμηθούμε την ομάδα που είχε το χωριό πριν πολλά χρόνια. Εγώ τότε ήμουν παιδάκι, πήγαινα δημοτικό σχολείο και μου άρεσε η ομάδα που υπήρχε στο χωριό και μάλιστα η ομάδα τότε, Γιάννη, ήταν η καλύτερη όλης της περιοχής. Βεβαίως. Είχαμε παίξει με πάρα πολλά χωριά. Το ποδόσφαιρο στο χωριό μας προόδευσε λόγω του χώρου που είχαμε. Το σχολείο εκεί πάνω, το χώρο. Του αείμνους του γιατρού, του Γιώργου του Αντωνόπουλου. Ο οποίος χάρισε. Με κάπα κεφαλαίο κυρίως. Χάρισε το χώρο αυτό στο δημοτικό σχολείο. Έγινε σχολείο και κάναμε και γηπεδάκι. Ναι. Τα άλλα χωριά δεν είχαν γήπεδο. Πηγαίναμε και παίζαμε στις καλαμιές. Το είχαν σπείρει το χωράφι και μετά πατάγανε τις καλαμιές να το κάνουμε γήπεδο. Δεν γινόταν γήπεδο. Ναι, ναι. Αλλά δεν είχαμε που να παίξουμε. Άρα λοιπόν για την Πελεκανάδα υπήρχε πρώτον ο χώρος. Βεβαίως. Και άλλο την εποχή εκείνη υπήρχαν πάρα πολλά παιδιά. Ναι, όταν τέλειωσα από το δημοτικό σχολείο είχε 67 παιδιά. 67 παιδιά. Διθέσιο. Ήτανε για διθέσιο να γίνει, αλλά δεν έγινε. Όχι, έγινε αργότερα. Εγώ όταν εγώ πήγαινα. Αργότερα, Ναι, αργότερα, ναι, όταν εγώ πήγαινα στο δημοτικό σχολείο ήταν διθέσιο. Είχαμε δύο δασκάλους. δεν το θυμάμαι. Τον Γιάννη τον Λεβεντόπουλο και τη γυναίκα του. Δεν ήταν δασκάλα η γυναίκα. Δασκάλα, Γεωργία. Τον θυμάμαι. Ναι. Μάλιστα μου έλεγε να πω του Μπαρουτά να πηγαίνει στο σχολείο να δίνει παρόν να του δώσει το απολυτήριο. Ναι, και δεν μπορούσα να τον πείσω. Εγώ δεν έχω χάσει επαφή με τον δάσκαλο και ακόμα τον Καλός άνθρωπος. Καλός άνθρωπος. Και λοιπόν, Γιάννη, θυμάμαι επίσης ότι που παίζατε, η ομάδα εκείνη που παίζατε μπάλα, για θυμίσου, θα θυμάσαι καλύτερα τους παίχτες που ήταν και απαρτίζατε την ομάδα αυτή, τη δεκαετία του 60-70. Ναι. Ο Τζίμις του Τσαλδάρη. Το Τζίμις του Τσαλδάρη. Τερματοφύλακας, μπράβο, ναι. Μεγάλος τερματοφύλακας. Ναι, καλός. Ναι, ναι. Και καλό παιδί ο Τζίμις. Έχω να τον δω πολλά χρόνια. Είναι Σαντορίνη. Τα δύο παιδιά του παπά, ο Παπαβασίλη, ο Πέτρος και ο Γιάννης. Ο Βασίλης, ο Γραμματικόπουλος, ο Γιαγκούλας που λέμε. Ο Βασίλης Γιαγκούλα, ναι. Ο Πέτρος του παπά, τον είπαμε. Να τον Γιάννη. Ο Γιάννης του παπά, και ο Πέτρος, και οι δύο. Ναι. Οι δύο. Ο Κώστας του Σωτήρη. Ο Κώστας του Σωτήρη, ναι. Παναγιωτόπουλος. Ναι. Ο Κώστας ο Σπυρόπουλος του Καράμπελα. Κατά διαστήματα δεν ήταν πάντα εδώ ο Κώστας. Γιατί θα πήγαινε και στην Αθήνα. Ήταν και φοιτητής. Ο Παγκάκης ο Παναγιώτης. Δεν ξέρω. Παναγιώτης, ναι, ξέρω ποιον λες τώρα, ναι. Ποιος άλλος, εγώ. Ο Καραμάνης. Ο Δημήτρης ο Καραμάνης ήταν και αρχηγός μας. Σοβαρά. Βεβαίως. Και ήταν και άνθρωπος που έδινε λύσεις σε τυχόν παρεξηγήσεις. Ήταν μεγαλύτερος και λογικότερος από εμάς. Ήμασταν τα μυαλά μας πέραν αέρα. Ο Δημήτρης ήταν πάντα μετρημένος. Και ακόμα είναι καλός άνθρωπος. Και μας έδινε λύσεις. Είχαμε παίξει με πολλά χωριά. Ναι. Και με ομάδα από την Καλαμάτα παίξαμε και ομάδα από τη Μεσίνη και ομάδα από το Πεταλίδη. Να σου πω χαρακτηριστικό με το Χατζή. Το Χατζή δεν μας είχε κερδίσει ποτέ. Εδώ είχαμε δάσκαλο ένα Ζούρα. Ζούρας, στο δημοτικό σχολείο. Καλός άνθρωπος, καλαμπουριτζής, του άρεσε και το ποτηράκι. Και όταν ερχόντουσαν οι Χατζέοι, εκεί που βγαίναμε, μου λέει, τώρα έχουμε καλή ομάδα, θα τους φέρω εδώ και θα σας κερδίσουν. Μακάρι να κερδίσετε, του είπα. Ήρθα να πω, ή 2-1 τους κερδίσαμε ή 3-1. Έφυγε όταν τέλειωσε το παιχνίδι γρήγορα και πήγε στο Μαντούκα το μαγαζί. Και με περίμενε, εγώ έφυγα από πάνω, όπως ήμουν με την εμφάνιση, και ήμουν στο σπίτι εδώ που μέναμε τότε, να ξεντηθώ, να κάνω μπάνιο κλπ. Ήταν μέσα στο μαγαζί, του φωνάζει, Γιάννη, έλα εδώ. Πηγαίνω μέσα και ανοίγει μια μπύρα και με έλουσε. Μπράβο, μου λέει, συγχαρητήρια, μου λέει. Εντάξει. Ωραία. Μιας και ανέφερες αυτό το γεγονός, θυμήθηκα
όταν παίζατε μπάλα με άλλες ομάδες, την Καλατζίνα, η οποία τι έκανε, έρχονταν εκεί πέρα, ναι. Γύρω από το γήπεδο είχαμε σωλήνες αμοιάτου, αυτές Ναι, που τις παλιές, τις μεγάλες. χρησιμοποιήθησαν στην αερογέφυρα για το νερό του χωριού να ποτίζει. Ναι. Και τις είχαμε σαν κερκίδες. Η Καλατζίνα δεν έκανε παιχνίδι, ήταν και η μασκότ. Ναι. Και ερχόταν απ' έξω, ήταν και λίγο ανθυρόστομη. Τα έλεγε όλα Ναι. έξω από τα δόντια. Και έλεγε, άντε, πού, ρε, δες. Δεν μπορώ να τα πω. Ναι. Κερδίστε τους, αυτά, τούτα, εκείνα, χινόπορος με το... Ναι, ο Χινόπορος, αυτός το θυμάμαι, έδαινε πάνω σε ένα καλάμι ένα πεντακοσάρικο, δραχμές, και το κράταγε ψηλά και περίπου, άμα τε νικάγατε, να πάρετε το πεντακοσάρικο. Και δεν έβαζε στοίχημα, όποια ομάδα κερδίσει θα το πάρει. Ναι, όχι. Μας το πάρουν οι ξένοι. Άμα κερδίσετε εσείς, θα το πάρετε εσείς. θα το πάρετε. Ναι. Και πράγματι τότε που είχε βάλει ένα πεντακοσάρικο κερδίσαμε. Και ήρθαμε στο Καραμένη το μαγαζί, τότε η Σούλα το δούλευε, η Σούλα, το μαγαζί, και μας έφτιαξε μια σκοταριά, ο Δημήτρης ήταν χασάπης τότε, ναι, μας έφτιαξε μια ναι, σκοταριά ναι. και ήπιαμε, δεν ξέρω αν χορέψαμε, δεν το θυμάμαι. Τέλος πάντων τέτοια γινόντουσαν, περνάγαμε καλά. Κάτι άλλο, Γιάννη, που θυμάμαι είναι μία μέρα που στεναχωρήθηκα και πικράθηκα πάρα πολύ σαν παιδί τότε, γιατί παίζατε μπάλα με τη Μεσίνη. Και ήταν η μόνη φορά, πάντα νικάγατε και χάσατε. Εκείνη την ημέρα δεν ξέρω, το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Δεν το θυμάμαι εγώ. Και θυμάμαι κάτι άλλο. Η ομάδα αυτή από τη Μεσίνη που έρχονταν και η πρώτη φορά που χάσατε, καλή, έπαιζε ένας ξυπόλυτος. Ναι. Όλο, πάντα. Και όταν ξαναπέζατε πάλι με τη Μεσίνη, αυτός ερχόταν και έδωσε πολύ καλά και μόνο ξυπόλυτος. Όλοι έρχονταν αυτός ξυπόλυτος. Ξέρεις γιατί γέλασα. Ο Κυριάκος του Καραμάνη, Ναι. του Δημήτρη ο αδελφός, Του Δημήτρη, ναι. Γιατί είναι στον Καναδά. Ήταν στον Καναδά, ναι. Τότε ήταν εδώ. Και το πόδι του είχε φαρδίνει, έπαιζε ξυπόλυτος. Και τον λέγαμε Πλαταξίνη. Το πόδι του είχε απλώς είχε γίνει. Και έπιανε σουτ. Ναι. Ο Καράμπελας ο Μακαρίτης ήταν θείος του. Ναι. Του Κώστα του Καράμπελα, ο πατέρας. Του Κώστα του Καράμπελα ο πατέρας. Ναι. Ο Χρήστος. Ο Χρήστος, ναι. Καθότανε στο κάτω μέρος του γηπέδου, ήταν δύο ελιές του Κουφόπουλου. Ναι. Η μία είχε ριζικό σύστημα μεγάλο. Η μεγάλη στην γωνία, στην κάτω μεριά. Ναι. Και καθόταν εκεί ο Καράμπελας. Νότιο-δυτικά του σχολείου. Ναι. Προς τον δρόμο. Ναι. Πήρε τον Κυριάκο, ο Κυριάκος αρπαζότανε. Ήταν και λίγο ατομιστής, ο Κυριάκος ήθελε να βάλει γκολ μόνος του, έπαιρνε την μπάλα και έκανε τρίπλες, την έχανε τέλος πάντων και του κόλλαγε ο Καράμπελας. Κυριακούλη δεν μπορείς, Κυριακούλη δεν μπορείς. Μια, δύο, τρεις, δεν άντεξε ο Κυριάκος, πήγε κοντά του, βλαστήμησε και του είπε αν και θείος σου τέτοια. Αν και δύο μου σου γαμόταν, πάρτα. Ναι. Γινόταν χαμός. Όχι, ωραία. Υπάρχει καμιά άλλη ιστορία που από τότε που θυμάσαι, Γιάννη, εσένα που θυμάμαι Ήταν να δεις, πηγαίναμε με τα τρακτέρ, ρεμούρκα μας βάζανε πάνω για να παίξουμε. Χαρακτηριστικό, στο Βλαχόπουλο πήγαμε να παίξουμε και το γηπεδό τους ήταν δίπλα στο νεκροταφείο. Ήταν σκληρή ομάδα, σαν Βλαχοπλέη. Ναι. Βαράγα στο ψαχνό. Κάθε γκολ που βάζανε, βαράγαν την καμπάνα λιπητρά. Τότε στην ομάδα είχαμε και το Μακαρίτη, το Βασίλη το Λαμπύρη. Ο Βασίλης ο Λαμπύρης ήταν ανιψιός της Σοφίας, της Ευγενίας, αδερφή τους, ήταν η μάνα του, που ήταν στα παππούλια παντρεμένη. Ναι. Και τότε του είχαν εδώ το Βασίλη, πήγαινε στο Μαΐ στο σχολείο και το είχαμε στην ομάδα. Καλό παιδί, δυνατός, σκληρός. Και του κακοφάνηκε πάρα πολύ που χτυπάγαμε την καμπάνα λιπητρά η Βλαχοπλέη και όταν φύγαμε και ερχόμαστε για το χωριό με τα πόδια. Μεταξύ Χατζή, Βλαχόπουλου και Κουρτάκη. Μια σταφίδα σε μια παιδιάδα εκεί με φουρκάδες.
για να μην σου σπάνε τα κλίματα κλπ. Και μπαίνει μέσα στη σταφίδα και άρχισε. Έσπαγε τις φουρκάδες. Ρε Βασίλη, τι κάνεις, μωρέ. Και χάλασε τη σταφίδα. Είναι σωστό. Του είχε κακοφανεί που χτυπάγανε την καμπάνα και την τερά. Ναι. Και πηγαίνατε με το τρακτέρ, να παίρνετε ένα τρακτέρ πάνω στην καρότσα και να πάτε στο άλλο χωρί, δεν υπήρχε πηγή. Πηγαίναμε και με τα πόδια πολλές φορές. Και με τα πόδια, ναι. Και το μόνο τρακτέρ που είχαμε στο χωριό ήταν του Βασίλη. Το Αποστόλη. Το οποίο υπάρχει ακόμα. Ναι. Το έχω βγάλει φωτογραφία και θα το ανεβάσω σε άλλο βίντεο. Το τρακτέρ αυτό ήταν το πρώτο τρακτέρ στη Deutz. Με αερόψη το κινητήρα στην Πελεκανάδα. Ναι, το μόνο τρακτέρ που είχαμε. Και το μόνο και το πρώτο. Ναι. Που υπήρχε ο Βασίλης, μπράβο, ιστορίες. Μετά Γιάννη, όταν φύγατε, ας πούμε, μεγαλώσατε τη Γεωργία, φύγατε, έφυγες μετά. Είχα μάθει ότι συνέχισες να ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο. Και θυμάμαι ότι εκείνο που μου έχει μείνει είναι ότι όταν έπαιζες είχες και καλή τρίπλα, αλλά και πάρα πολύ που έκανε φοβερή τύψη η επιτάχυνση που είχα. Πολύ μεγάλο τρέξιμο. Ναι. Ό,τι μπάλα μπροστά ήθελα και δεν πήρε με τίποτα. Ναι. Έπαιξα μπάλα και στο Λαύριο και στον Απόλλωνα Καλαμάτας είχα δελτίο. Κάτσε, στην Καλαμάτα έπαιξες, γιατί ήσουν εδώ, πήγαινες εκεί, δούλευες Καλαμάτα και έπαιζες την ομάδα της Καλαμάτας. Ναι, ήμουν στη μέση εκπαίδευση τότε στην Εργοδηγών και είχα το χρόνο και μου είχαν βγάλει δελτίο στον Απόλλωνα Καλαμάτας. Αλλά μετά έγινε συγχώνευση ο Απόλλωνας στα πράσινα πουλιά και η ΑΕΚ, δεν θυμάμαι. Και έγινε μία ομάδα. Καλαμάτα. Η Καλαμάτα. Με προπονητή το Ζέκοβιτς. Τότε εγώ είχα ομάδα το Στρέφη. Αναγνώρισε η ομάδα το Στρέφη στην τρίτη κατηγορία στη Λεσσηνία και είχα το φίλο το Σκιαδά εκεί πέρα, έλα, τέλος πάντων με καταφέρανε, υπέγραψα ένα δελτίο εκεί και παίξαμε μια σεζόν ολόκληρη στο Στρέφη με έδρα του Αβραμίου. Δεν είχαν γήπεδο κι αυτοί. Μέσα στη σταφίδα πέσαμε με άμμο, πήγονταν το χωριό να παίξουμε εκεί, μας βάλαμε μέσα στην άμμο να παίξουμε και επειδή με ξέρανε ότι ήμουν γρήγορος και νευρικός και αυτά και απ' έξω φωνάζανε που με ξέρανε, όσοι με ξέρανε. Παίξε Γιάννη, πού να παίξω, αφού τα πόδια είναι πουλιά στην άμμο, δεν γινόταν να παίξουμε. Τέλος πάντων έπαιξα στο Στρέφη αυτή τη χρονιά και με έκανε μεταγραφή η Καλαμάτα, η ολοκληρωμένη με τη συγχώνευση που είχε γίνει με το Ζέκοβιτς προπονητή. Ο Σπεντζόπουλος, Παντελόπουλος, Σκαφιδάς, Γεωργόπουλος, πολλοί. Η Δεδέη. Και με δοκίμασε ο Ζέκοβιτς δεξί εξτρέμ. Του άρεσα, αλλά ήμουνα μικρός όμως. Ήθελε ποδοσφαιριστή. Με εκτόπισμα. Ναι, μεγαλώσουμε κι αυτά. Και με έβαλε στη δεύτερη ομάδα. Έπαιξα στη δεύτερη ομάδα κάποια παιχνίδια, αλλά μετά βαρέθηκα και δεν πήγαινα. Και στο Λαύριο που λες έπαιξες, γιατί έφυγες, παντρεύτηκες στο Λαύριο. Ναι. Έφυγα και πήγα στο Λαύριο με εμφάνιση. Με παπούτσα ποδοσφαιρικά, με σορτσάκι, με φανέλα, όλα. Και με είδε ένας που ήταν στην ΕΠΟ, Λαυριώτης, και στην ομάδα του Λαυρίου. Ναι. Και μου λέει, με είδε, πέταμε ένα φιλικό. Εντάξει, μας έξερε μια πλατεία, μετά το κάνανε λαϊκή στο Λαύριο. Μου λέει, ρε, εσύ είσαι καλός, λέει. Έρχεσαι στη Λαυριωτική να σε γράφει και αυτά. Λέω και μένει, εγώ το είχα πιάσει δουλειά στη ΔΕΗ. Ναι. Και δούλευα βάρδιες. Μια εβδομάδα πρωί, μια εβδομάδα απόγευμα. Δεν μπορούσα να πηγαίνω για προπονήσεις. Εν τω μεταξύ είχα φάει 2 χαστούκια στον ιδιωτικό τομέα. Και είχα μπει στη ΔΕΗ, λέω να μονιμοποιηθώ, να ησυχάσω. Να έχω το σίγουρο. Και δεν πήγα να παίξω. Ναι. Αλλά παίξαμε μετά φιλικό, με πήραν στους παλέμαχους, μεγάλωσα, πέρασαν λίγο τα χρόνια. Να σου πω ότι στο Λαύριο μου σπάσανε τα 2 πόδια. Ποτέ δηλαδή δεν είχες ατύχημα, το είχες στο Λαύριο. Ναι. Εδώ δεν είχα πάθει τίποτα, ποτέ. Στα χώματα που παίζαμε, μόνο γατσούνιας, τίποτα. Ναι. Και εκεί πάνω άτεχνοι ήταν οι άνθρωποι. Ναι. Τώρα μιας και είπες προηγουμένως, Γιάννη, είχες στολή. Και τότε το να έχει στολή, τώρα στο ψάκι, αυτό και λοιπά, ήταν παπούτσα, ήταν ένα μεγάλο πράγμα. Να σου πω πόσο τρελός ήμουν για το ποδόσφαιρο. Στην Παπαφλέσσα, στην κατωτέρα σχολή, στην Καλαμάτα, μας ταΐζανε με 80 ευρώ συμβολικά. 80 δραχμές. Δραχμές, συγγνώμη, ναι. 80 δραχμές.
Τα υπόλοιπα τα βάζε το επιμελητήριο, δεν ξέρω ποιος τα βάζει στην Καλαμάτα. Και μας κάνανε πρωινό, γάλα, σκόνη γάλα και φαγητό. Και δεν πλήρωσα ένα μήνα, δεν πήγα να φάω, κράτησα τα 80 δραχμές και δούλευα και έξω στο καμίνι του Αθανασάκη στα τούβλα, καμινιάζαμε και φτιάναμε τούβλα και αυτά, για να αγοράσω μπάλα. Τόση αρρώστια είχα. Και αγόρασα μπάλα και την είχα στη σχολή και στα διαλύματα, κάναμε ένα μεγάλο διάλειμμα. Παίζαμε απ' έξω, είχε ένα χώρο εκεί, και τότε η Καλαμάτα δεν ήταν έτοιμη. Ναι. Είχε αλάνες και παίζαμε εκεί απ' έξω. Και άλλη μια φορά μαζεύαμε ελιές στις Λάκες, η μάνα μου, η Σούλα του Καραμάνη και ο Καραμάνης. Και είμαστε πάνω στην ελιά, εγώ και ο Δημήτρης, και σχεδόν το ρίχναμε την ελιά. Περιμέναμε να έρθουν από τη Μεσίνη μια ομάδα και έχουμε μπα το γήπεδο, την μπάλα, και πηδάμε από την ελιά και οι δύο. Παρατσέλη δουλειά. Φύγαμε. Ήταν οι γυναίκες, η μάνα μου και η Σούλα εκεί. Ναι. Εμείς πήγαμε έξω από πάνω. Εγώ θυμάμαι τώρα όσον αφορά την μπάλα. Μπάλα και εμείς τσιρκάκια είμαστε, δεν είχαμε μπάλα να παίξουμε. Αν καμιά φορά, δεν ξέρω, αγόραζε κανένας πατέρας στο γιο του, στο καναπεδί, ας πούμε, μια μπάλα, πλαστική ασφαλώς. Παίζαμε τον πρώτο αγώνα, αλλά μετά έσπασε, τρύπαγε. Και γινόταν η μπάλα και ήταν ένα τόπι. Και παίζαμε με το τόπι. Και θυμάμαι, είχε πολλά παιδιά περί τότε είχαμε χωριστεί πάνω χωριό, κάτω χωριό. Έτσι παίζαμε, Πανουργιώτες, κατουριώτες. Και ξεκινάγαμε από το καλοκαίρι. Πήγαμε τα 4 ώρα το καλοκαίρι, ας πούμε, στο γήπεδο. Ξεκινάγαμε. Δεν υπήρχε ρολόι, τι ρωτήσει. Τίποτα. Στα 12 γκολ. Ποια ομάδα θα βάλει πρώτη 12 γκολ. Τότε σταματάγαμε. Ναι. Νύχτωνε, έβγαινε νύχτα. Δεν βλέπαμε την μπάλα και σταματάγαμε. Επίσης έχω παίξει μπάλα με τη φούσκα του γουρνιού. Κι εγώ. Όταν είχαν οι γουρνοσφαξές, τότε Γενάρη, τότε σώζονταν τα γουρνιά, το Φλεβάρι, που παίρνανε δική μας τη φούσκα του γουρνιού, τη φουσκώνανε, την περνάγανε και με τη στάχτη απ' έξω για να μην λαδώνει, τη δέρνανε, τη φουσκώνανε και μας τη δίνανε και πηγαίναμε και παίζαμε μπάλα. Ναι. Όσον αφορά για τη στολή που λες, εμείς ήμασταν στο κάτω χωριό, ήμασταν πιο λίγοι αλλά πιο οργανωμένοι. Ναι. Και είχαμε ως οργανωτή και προπονητή το Δημητράκη, του Σαλδάρη, του Δημήτρη, του Σαλδάρη. Και τι άκουγα τι είχαμε κάνει. Όλοι ένα σορτσάκι με σορτσάκια είμαστε. Τα παιδιά, δεν σορτσάκια, ένα μπλε και μπλε, όχι σορτσάκι. Πέραμε την αθλητική φανέλα και τι κάναμε. Πέραμε το τετράδιο, που είναι μπλε εξώφυλλο, το πλαστικό το μπλε. Βγάζαμε τα φύλλα, το ανοίγαμε, φτιάχναμε μέσα, γράφαμε, φτιάχναμε το 3, το 7, το 5, το οποίο νούμερο θέλαμε. Το κόβαμε με το ψαλίδι και πηγαίναμε μετά και το ράβαμε πίσω στη φανέλα για να έχουμε και νούμερο. Ναι. Ήταν ωραία χρόνια. Μεγάλη στεναχώρια πέρασα με ένα τόπι μπάλα, τόσο. Εγώ είχα μια νονά, όταν έγινε ο Φίλιος, είχαν φύγει από τον Πειραιά και μέναν στο Ασπρόχωμα, χείρα, με 2 αγόρια. Δεν ξέρω, ο άντρας της είχε πεθάνει στον πόλεμο, δεν ξέρω. Και πώς βρέθηκε στο χωριό. Μπορεί να ήρθε για ελιές η γυναίκα. Τέλος με κάποιον. Γνωρίστηκε με τον πατέρα μου για αυτά και με βάφτισε, ήμουνα μικρός. Όταν ήρθε μετά από 10 χρόνια, γιατί έφυγε από το Ασπρόχωμα, πήγε στον Πειραιά που ήταν η καταγωγή. Μετά από 10-15 χρόνια και μου έφερε μια μπαλίτσα και μια φανέλα του Ολυμπιακού με στάμπα το Μπέμπι. Εγώ τότε έγινα Ολυμπιακός. Και παίρνω την μπάλα και πάω στο γήπεδο να παίξουμε και με το πλαταξίνι ο Κυριάκος ο ξάδερφος πιάνει ένα μονοκόμματο και όπως ήταν το γάμα στο δοκάρι το είχαμε με στεφάνι έτσι για να είναι γερό. Και κάποια πόρτα πρόκα εξήγε, χτυπάει στο κάτω η μπάλα. Στεναχώρια. Τότε το να έχεις μπάλα. Πλαστική δηλαδή. Μεγάλο πράγμα. Μεγάλη υπόθεση δηλαδή. Δεν το συζητάμε. Αλλά ωραία χρόνια Γιάννη. Εγώ μου άρεσε και πάντα καμιά φορά και τώρα με ρωτάνε τι ομάδα είσαι. Εγώ από τότε από το χωριό που ήταν δεν ασχολήθηκα από τότε. Δηλαδή, να παίξω μπάλα ναι, αλλά να ασχοληθώ με το ποδόσφαιρο, τι ομάδα. Ποτέ δεν ήμουνα κάποια ομάδα. Και όταν με ρωτάνε καμιά φορά και με ρωτάγανε πιο παλιά στις παρέες μου, Παναγιώτη, τι ομάδα είσαι, του έλεγα ΑΟΠ. Τι είναι αυτό, Αθλητικός Όμιλος Πελεκανάτος. Άκου κάτι άλλο. Ναι. Είναι Κυριακή και βάζουμε φύτεμα του Σταύρου του Ζανιώτη στα χαλάσματα, στα φίδα. Βέργες δηλαδή. Βέργες, ναι, δεν το θυμάμαι, ναι.
Άνοιγαμε λάθος, πώς τα λένε. Ναι, ναι, ναι. Από το πρωί από τις 8 μέχρι τις 12, μία η ώρα. Έχει έρθει ομάδα από τη Μεσίνη και μας περιμένει να παίξουμε. Ο Σταύρος θα έπαιζε τότε και αυτός μαζί μας, δεν έπαιζε συνήθως, αλλά δεν συμπληρώναμε, δεν θυμάμαι. Ο Σταύρος που είναι. Ο Σταύρος ο Ζανιώτης. Α, ο Σταύρος του Ζανιώτης, ναι, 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 μπράβο, Μακαρής, ναι, ναι. Ο Αλέκο, ο αδερφός. Το Αλέκο, αδερφός, ναι, ο Σταύρος. Ναι. Και είχα μια γαϊδούρα ο πατέρας μου. Είχα πάρει τη γαϊδούρα στα χαλάσματα και μετά καβάλισα επάνω και φτάνοντας στο γήπεδο με είδανε γνωστοί οι ποδοσφαιριστές της Μεσίνης και με παίρνουν με τη γαϊδούρα μέσα στο γήπεδο. Και βγάλανε φωτογραφίες, να τις βγάλανε αυτή τις φωτογραφίες. Εμείς δεν έχουμε φωτογραφίες. Τώρα πες φωτογραφία, επειδή εγώ δεν έχω κάτι, μου είπες όμως ότι έχει ο Δημητράκης του Καραμάνη. Στο Λιωτρίβι. Στο Λιωτρίβι. Θα πάω, Φωτογραφιάκι του. θα πάω να τον ευρώ, να μου τη δώσει, να τη σκανάρω για να τη βάλω μέσα στο... Ναι, έχει σίγουρα έχει. Έχω δύο. Ναι, είναι ωραία έτσι, δείχνει όλοι σας. Και αυτή με το γαϊδούριο θα είχε ιστορία, αλλά Τότε δεν υπήρχε. δεν είχαν μηχανές. Ναι, εντάξει, εννοείται. Η φωτογραφία ήταν ακριβώς που αυτό. Η μηχανή δεν υπήρχε και που να βάζει τη φωτογραφία. Ναι. Και τώρα βλέπει έτσι, επειδή εγώ τα τελευταία χρόνια που βγαίνω στο χωριό, τραβάω βίντεο φωτογραφίες κλπ. Με έβλεπε ο αδερφός σου, ο Γιώργης, και μου λέγε πού πας Σαρκούλα, πού πας Σαρκούλα. Το θυμάστε το Σαρκούλα. Ναι, στο σόι μας υπήρχε ένας αδερφός του Λευτέρη, Ναι. ο οποίος εκείνη την εποχή έκανε και τη δουλειά του φωτογράφου. Καλά έκανε ο άνθρωπος. Ναι. Νορμάματα. Εγώ ό,τι φωτογραφίες έχω ή υπάρχουν πολλές στο χωριό που πολλοί έχουν από αυτόν τον άνθρωπο. Από αυτός έχει. Ναι. Κανένας άλλος. Ναι, από αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι. Ναι, έτσι. Γιάννη, σε ευχαριστώ που διέθεσες λίγο χρόνο και τα είπαμε. Θυμηθήκαμε τα παλιά. Θυμηθήκαμε την ομάδα της Πελεκανάδος. Ωραία χρόνια. Ωραία χρόνια. Και εσείς παιδιά τότε. Παναγιώτη μου, δεν το ξεχνάω. Ναι. Τα αναπολώ αυτά τα χρόνια. Ναι. Πολλές φορές. Ναι. Και στα χωριά που παίζαμε και στην Καλαμάτα έπαιξα και στον Μπάμισο έπαιξα. Στον Μπάμισο μου έλεγε ο Κανελόπουλος, ένας φαρμακοποιός, όταν απελήθηκα από το στρατιώτης, έλα να υπογράψεις στην ομάδα. Του λέω να υπογράψω, αλλά εγώ θέλω δουλειά. Τι δουλειά μου λέει. Είμαι τεχνίτης. Του λέω θέλω είστε ονοτέ ή στη ΔΕΗ. Έλα υπογράψει μου λέει και θα τα βρούμε. Αλλά εγώ δεν πήγα να υπογράψω, σηκώθηκα και έφυγα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ Παναγιώτη, σε ευχαριστώ. Και θα τα ξαναπούμε. Γιάννη, κάτι που άλλο που θα ήθελα να σε ρωτήσω και δεν σε ρώτησα προηγουμένως. Για την ομάδα που υπήρχε στην Πελεκανάδα που έχω ακούσει πριν από εσάς. Ναι. Αυτή η ομάδα, αν θυμάσαι ποιοι ήταν και ό,τι θυμάσαι από αυτή την ομάδα. Ναι. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για δεκαετία του 50. Όχι, πιο αργά. Αρχές 60. Εγώ είμαι το 48 γεννηθής, πρέπει να είναι αρχές του 60. Ναι, αρχές του 60. Από εκεί. Ήμουν 10-12 χρονών. Ναι. Έπαιζε ο Νιόνιος του Αναστάση τερματοφύλακας. Έπιανε πουλιά στον αέρα. Ο Νιόνιος. Συγγνώμη, ο Γιώργος. Α, ο Γιώργος. Ο Γιώργος Αναστάσης. Ο Γιώργος. Έχω να τον δω από τότε τον άνθρωπο αυτό. Ο Χρήστος ο Δούβαλης, του, πώς τον λέγαμε, τον πατέρα του, Παρατσούκλη. Τέλος, να το θυμηθείς στην πορεία. Ο Χρήστος Δούβαλης. Ναι. Ο Δημήτρης του Νικόλα. Ναι, τον θυμάμαι, ναι. Του Μανιατάκου, όχι ο Βασίλης, ο άλλος, ο μεγαλύτερος, πώς τον λέγαμε, όλα τα ήξερα, το ξέρασα τώρα. Ο Τάσος του Γκότσι, ναι. του Χρήστου αδερφός. Α, του Χρήστου αδερφός. Α, ναι, μπαίνει στην αστυνομία μετά, μπράβο, ναι. Του Παπά ο Δημήτρης. Ναι, ο Δημητράκης του Παπά. Ο Βασίλης ο Κανελόπουλος. Ο Βασίλης ο Κανελόπουλος. Α, ο Βασίλης τώρα, μπράβο, ναι. Ποιος άλλος. Μπορεί να παίξει και ο Νιόνιος του Νικόλα με τον Δημήτρη, τον αδερφό του μαζί. Ναι. Ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν ξέρω, εγώ τους θυμάμαι και σαν ποδοσφαιριστάς με σώμα. Δεν ήταν όπως είμαι εγώ, μικρός όμως. Ναι.
ήταν ανεπτυγμένοι άνθρωποι. Ναι. Και όπως να το κάνουμε, και σου είπα για τον Ζέκοβιτς, δίκιο είχε ο Ζέκοβιτς που δεν επέλεξε εμένα και ήθελε άνθρωπο. Και ήθελε άνθρωπο με εκτόπισμα να έχει και. Ναι. Ποιος άλλος έπαιζε μόνο. Και αυτοί οι άνθρωποι ήταν πιο χαρισματικοί, δηλαδή το είχαν πιο πολύ. Ναι. Ήταν πιο δυνατοί, τρέχανε περισσότερο, είχαν και τέχνη. Δεν τζανταριζόντουσαν εύκολα. Ναι. Δεν τους έκανες εύκολα φάουλ, που να του έκανες φάουλ, δεν το καταλάβαινε εκείνος, ήταν θείο. Ναι. Και μικρό Στάσο, τους θαύμαζες εσύ. Θαύμαζα, ναι. Ναι, και ασφαλώς μετά κοίταξες και εσύ. Θυμάμαι, παίζανε με το κουρτάκι, Ναι. σε μια ρεματιά, φαντάζομαι ότι θα ήταν της μιας γιαγιάς εκεί πέρα, της Δημητράκου Θανάσενας. Στο ρέμα κάτω, ένα ξερό ρέμα που είναι, και έπαιζε ο Γιώργος τερματοφύλακας στο Αναστάση και τον θαύμαζα, έκανε κάτι αποκρούσεις. Ναι. Πολύ ωραίος. Αυτά τώρα άλλους δεν θυμάμαι ποια ήταν. Άρα λοιπόν η Πελεκανάδα έχει ιστορία σε πολλά πράγματα, ακόμα και στο ποδόσφαιρο. Έχει ιστορία. Μάλιστα. Ναι. Εγώ τους θαύμαζα αυτούς τους ποδοσφαιριστάς. Γιατί ήταν και ταλέντα δηλαδή. Ταλέντα. Πέσανε στη Β' Εθνική άνετα. Δεν σου λέω για την Αλφαβήτα με κλειστά μάτια. Τόσο πολύ. Αλλά στο χωριό τώρα ποιος τότε, ναι. Πολλά ταλέντα. Σε πολλά πράγματα, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο. Πολλοί κόσμος χανότανε τότε. Δεν υπήρχε φτώχεια, υπήρχε ανέχεια, υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, Παναγία. Και θα τα ξαναπούμε με κανένα άλλο θέμα. Εντάξει. Να σε καλά. Είμαι σήμερα με τον Δημήτρη τον Πετρόπουλο, το Μίσο τον Καραμάνη, όπως το ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, και θα κάνουμε μια συζήτηση να θυμηθούμε τα παλιά, την ομάδα της Πελεκανάδας, που ο Δημήτρης την χάνει να ήταν και ο αρχηγός. Και σαν μεγαλύτερος που ήταν, και από ό,τι μου είπαν, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος καμιά φορά είχατε αψημαχίες στο οτιδήποτε μεταξύ σας, τους έφερνες εκεί που έπρεπε. Γιατί ήσουν ο πιο σωστός και ο πιο λογικός σε αυτά τα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, πες μου πρώτα απ' όλα εσύ, πώς ξεκινήσατε τότε την ομάδα? Λοιπόν, η ομάδα της Πελεκανάδας δεν ξεκίνησε από εμάς. Πρώτα ξεκίνησε το τέλος της δεκαετίας του 50, ναι, από μεγαλύτερα παιδιά, τα οποία αν είχαν έναν προπονητή και τα προωθούσε, θα είχαν θέση σε ομάδες Β' Εθνικής. Τόσο πολύ καλή. Για πες ονόματα, ναι. Το Θανάση του Παυλόπουλου. Θανάση Παυλόπουλου. Θα αναφερθώ στο Χρήστο τον Δούμπανη. Ναι. Καλύτερο αριστερό εξτρέμ δεν υπήρχε. Θα αναφερθώ στον Πέτρο τον Μαντούκα, σαν σεντερμπάκ. Στο Παναγιωτόπουλο το Θόδωρο, τον Τάσο τον αδερφό του, το Δημητράκη του Παπαβασίλη. Τι μου λες τώρα. Ναι. Δεν πιστεύω να ξεχάσω κανέναν. Το πουλί της ομάδας εκείνης ήταν ο Γιώργος ο Παυλόπουλος, του κουμπάρου μου του Νιόνιου, ο αδερφός, ο μικρός. Ναι. Αυτό τον άνθρωπο βέβαια λίγο το ξέρω, γιατί δεν ήταν στην αστυνομία. Έφυγε μετά για το εξωτερικό και δεν ξαναγύρισε στην Αθήνα, δεν ερχόταν συνέχεια κάτι. Ναι. Από εκεί είχαμε πάρει την εμπειρία, γιατί εγώ τότε ήμουν 14 χρόνια, δεν μπορούσα να παίξω. Ακολουθούσα όμως, γιατί εκεί ήταν από 17 και πάνω, ναι, σε ηλικία. Ο Δημητράκης του παπά που ξέρω σίγουρα ήταν 17 χρονών τότε, όταν εγώ ήμουν 14. Σταμάτησε να υπάρχει αυτή η ομάδα, ναι, γιατί έφυγαν τα παιδιά για Αθήνα να μεγαλώσαν τέλος πάντων, ο καθένας αποκαταστάθηκε, ας πούμε. αποκαταστήσουν τη ζωή τους, και μια ωραία πρωία αποφασίσαμε εμείς που είχαμε μείνει εδώ να φτιάξουμε την ομάδα. Μεγαλύτερος ήμουνα εγώ και ο μεγαλύτερος ο Βασίλης ο Σαχίδης. Ήτανε πολύ ωραίος κεντρικός αμυντικός. Ναι. Ναι.
Ο Γιάννης ήταν το τρεχαντήρι, ο Αντωνόπουλος, το τρεχαντήρι της ομάδας. Εγώ περίμενα στο κέντρο, την έφερνε, έκανε την assist που λέμε και εγώ απλά έβαζα τον γκολ. Το γκολ ήταν του Γιαννάκη, δεν ήταν δικό μου. Ναι. Κατάλαβε. Είχαμε το Σταύρο το Ζανιώτη, είχαμε το Πέτρο του Παπά, Μακαρίτες και οι δύο. Ο Κώστας του Σωτήρη. Ο Κώστας Σωτήρη ήταν. Ο Μπακαράς, ο Κώστας. Ο Μπακαράς που λέγανε. Αυτός Μίτσο, θυμάμαι, έπαιζε νομίζω αριστερό μπακ έπαιζε. Ναι, ναι. Έπαιζε πολύ μπακ, αλλά μερικές φορές έβγαινε και μπροστά και έβαζε γκολ. Ναι, αυτό έχει τη σημασία το μπακ. Ναι. Ήταν ο Βασίλης ο γραμματικός Ο Βασίλης Διαγκούλα, ναι. Ναι, ήταν ο Δημήτρης ο Γιαννακόπουλος, το πουλί που λέμε. Ο Τζίμις. Καλή τώρα εκεί. Ναι. Και αυτή την ανάμνηση έχω. Ναι. Από πώς φτιάχτηκα. Ναι, φτιάξατε, επειδή είχατε την ανάμνηση των μεγαλύτερων από εσάς και λοιπά, εκείνοι ήταν να το πολύ συνεχίσετε. καλύτεροι από εμάς. Ναι, πολύ καλύτερη. Ναι. Πολύ καλύτερη. Μου το είπε και ο Γιάννης αυτό. Ναι. Πολύ καλύτερη ομάδα. Το αριστερό του Ναι. Χρήστου του Ντούμπαλη, το λέω δεύτερη φορά, δεν το έχει κανένα. Ναι. Είχε σπάσει κλάρα δέντρου το σουτ που έκανε στο Χατζή. Ναι. Κατάλαβε. Αυτή την ανάμνηση Ναι. έχω. Φτιάξατε λοιπόν την ομάδα. Βέβαια το θετικό στο χωριό μας από ό,τι μου είπε και ο Γιάννης ήταν το ότι υπήρχε ο χώρος, υπήρχε το γήπεδο. Είχε, ναι. Βασικό πράγμα. Σε αυτό οφειλότανε και οφείλεται στο Μακαρίτη το γιατρό τον Κούπα. Τον Κούπα, Ο οποίος δόρισε ο οποίος δόρισε το χώρο αυτό χώρο για αυτό. να αθλούνται τα παιδιά. να αθλούνται τα παιδιά. Μπράβο. Και όταν δίναμε αγώνες, Ναι. και οι πρώτοι και εμείς μετά, ήταν πάντα στο σχολείο μπροστά, Ερχόταν, ο ναι. Κεφαλόσκαλο Ναι, και παρακολουθούσε. και ο Παπαβασίλης πολλές φορές Ναι. και παρακολουθούσαν. Ναι. Ξεκινήσατε λοιπόν, κάνατε την ομάδα και αρχίσατε και παίζατε με τα γύρω χωριά. Ναι. Και άμα το βγαίνεις, καραβαλάγατε στο τρακτέρ του Βασίλη Ταποστόλη και σας πήγαινε Και στο... πηγαίναμε όπου Παίζατε, να. σου είχε πάει και ερχόσατε. Θυμάσαι κανένα ωραίο εκεί που βγαίνατε στα άλλα χωριά, δεν ξέρω, κανένα ιστορία, δεν ξέρω... Κοίταξε να δεις, εκείνο που θυμάμαι από εδώ το δικό μας, χαρακτηριστικό ήταν μια φορά που ήρθε ο Μακαρίτης, ο Δημήτρης ο Αντωνόπουλος, ο Συνόπολος που λέγαμε, Ναι. με ένα καλάμι, απάνω στο καλάμι είχε ένα Που έδινε το 500άρικο, ναι. και μας το κούναγε αν Αν θα νικήσετε θα το πάρετε. Ναι. Ήταν ωραίο. Ένα άλλο που θυμάμαι, η Μακαρίτσα τη Φωτούλα, την Νικητοπούλου. Την Καλατζίνα, ναι. Όταν είχε την μπάλα ο Γιαννάκης και προχωρούσε προς το τέρμα, του φώναζε «Βάλ το Γιαννάκη!» Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που θυμάμαι. Ναι. Και παίξαμε πολλές ομάδες, πάντα νικάγατε. Και εγώ φυσικά χαρά μας τότε μέσα που βλέπαμε και χωριό μας δεν νίκαγε. Αλλά την ημέρα που πρώτη φορά που χάσατε, που έχασε η ομάδα και εκεί το θυμάμαι και την ημέρα πόσο πικράθηκα. Παίξατε με τη Μεσίνη. Με τη Μεσίνη που παίξαμε Με τον Πάμισο ας πούμε τότε. ήταν ονόματα του Παμίσου μέσα. Ναι. Και θυμάμαι συγκεκριμένα ήταν ο Τάκης ο Παπαγιάννης, φίλος μου, που ήταν το καλύτερο center back, μπορώ να πω στην Εθνία. Ναι. Και ήταν και ένας άλλος Ηλιόπουλος. Δεν είχα μετέπειτα επαφές. Ναι. Εγώ ένα άλλο πράγμα το οποίο μου έχει μείνει από την ομάδα της Μεσίνης που ερχόταν και παίξατε, έναν τύπο ο οποίος έπαιζε Ξυπόλυτος. Ξυπόλυτο, ναι, τον θυμάμαι. Ναι. Μου είχε κάνει εντύπωση. Ναι, βέβαια. Ναι, σε όλους, ναι. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό που δεν έπρεπε να το κάνει ο αδερφός μου ο Κυριάκος, σε προπόνηση μεταξύ μας, έπαιζε επιθετικός και πήγαινε προς το τέρμα να βάλει σίγουρο γκολ, ναι.
Και πίσω από το τέρμα ήταν στη μάντρα πάνω, ήταν ο μπάρμπας μου ο Χρήστος ο Σπυρόπουλος, ο Καράμπελας. Ναι. Και ενώ του έλεγε, τον προκαλούσε βέβαια, δεν το βάνεις, δεν το βάνεις, δεν το βάνεις, το χάνει τον κόλλο ο Κυριάκος, δεν σταματάει εκεί, πάει κατευθείαν πάνω και τράβηξε χαστούκι. Πω, ναι, αλλά του κόλλαγε. Του κόλλαγε. Και το είχε βαθίσει, δεν είναι νουνός του, νομίζω. Όχι, θείος του. Αθείος του. Ναι. Η γυναίκα του η Διαβασιλική, Ναι. ήταν αδερφή του πατέρα μου. Α, μάλιστα. Παράδειγμα. Και ο Αξιού Καράμπελας από την καμπάνη, όλο του κόλλαγε, όλο τον εμείωνε δηλαδή. Ναι. Και τα είχε μαζεμένα όλα, του τράβηξε. Ναι. Πολύ ωραία, ωραία χρόνια. Αλλά- Δημητράκη, στη φωτογραφία αυτή, Ναι. στη φωτογραφία αυτή εδώ, την οποία θα τη δείξουμε βέβαια και στο. Όρθια από αριστερά είναι ο Τζίμις του Τσαλδάρη, ο Βασίλης του Σαχινίδης, ο Πέτρος του Παπά, ο Σταύρος ο Ζανιώτης, ο Μίτσος ο Καραμάνης και καθιστή ο Βασίλης του Γιαγκούλα, ο Γιάννης του Κουτσαγγέλη και ο Κώστας ο Μπακαράς, ο Παναγιωτόπουλος. Κάτι άλλο δεν ξέρω που θυμάσαι από τα χρόνια εκείνα. Θυμάμαι μία φορά γιατί εγώ και ο Γιαννάκης πήγαμε και στο Στρέφι μετά. Και παίξατε στο Στρέφι. Παίξαμε στο Στρέφι. Είχα ένα Σάββατο απόγευμα σφάξει μία αγελάδα, 150 κιλά κρέας, τα άφησα στο μαγαζί χωρίς ψυγείο και τα μοίρασα την άλλη μέρα βέβαια. Και φύγαμε με τα πόδια για το Στρέφι. Και πήγαμε στα Αβραμίου. Και παίξατε στο Αβραμίου. Και παίξαμε στο γήπεδο του Αβραμίου. Ναι. Αυτό θυμάμαι. Ωραία, τότε που ήσασταν νέοι, ας πούμε. Ναι. Εγώ το γνώρισα ανήπαντρος τότε. Ναι, βέβαια. Ανήπαντρος. Ναι. Γιατί εγώ το 57 περίπου ξεκίνησε η πρώτη ομάδα. Ναι. Εγώ ήμουν 14 χρονών, δεν ήμουν. Ναι. Κατάλαβες, τελειώσαν αυτά τα παιδιά, φύγανε, μετά πήγα Γερμανία, εγώ γύρισα. Ναι, μετά, ναι. Ναι, κατάλαβες. Ναι. Και μετά εμείς οι μικροί, τα τσικό δηλαδή, συνεχίσαμε, παίζαμε μπάλα, εμείς βέβαια σε άλλο επίπεδο. Σε άλλο επίπεδο, Ναι. Όπως ο Γιώργος ο Μακαρίτης, ο Παυλόπουλος, ήταν πολύ καλός τερματοφύλακας, έτσι και ο Τζίμις που Ο λένε, Τζίμις, ναι, το ζούσε. ο Γιαννακόπουλος. Πολύ, ναι. Εμείς όταν ο Τζίμις, πιτσιρίκια, εκεί είχαμε χωριστεί πάνω χωριό, κάτω χωριό και παίζαμε μια φορά μπάλα. Τον Τζίμι τον είχαμε ως και καλά προπονητή, ως ο επικεφαλής της ομάδας που μας οργάνωνε. Ναι. Καλή τώρα εκεί που είναι τώρα και στη Σαντορίνη, εκεί με τα εγγόνια, με τα παιδιά και τα εγγόνια. Ναι. Εντάξει Δημήτρη, κάτι άλλο δεν ξέρω που θα ήθελες να πεις, δεν ξέρω θα ήθελες να... Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι κάτι άλλο. Ναι, κάτι ξεχωριστό, ναι. Σε ευχαριστώ για το χρόνο σου και για όλα αυτά. Και για να θυμούνται οι νεότεροι. Οι νεότεροι, ναι. Μάλλον να γνωρίζουν οι νεότεροι και να θυμούνται οι παλιοί. Γιατί τώρα θα σε δουν πάρα πολλοί κόσμος και θα έχει να θυμάται πάρα πολλά πράγματα. Σε ευχαριστώ πολύ.